Ζούμε σε έναν κόσμο όπου η στεναχώρια πλέον δεν είναι απλώς συναίσθημα. Είναι αισθητική, ταυτότητα και πολιτισμικό προϊόν. Από τις ειδήσεις που βασίζονται στον φόβο και την καταστροφή, μέχρι τα τραγούδια που εξειδανικεύουν τη συναισθηματική διάλυση και τα social media που μετατρέπουν τη μελαγχολία σε performance, φαίνεται ότι η λύπη έχει αποκτήσει μια σχεδόν ηγεμονική θέση στον κόσμο μας. Προφανώς και υπάρχουν αρνητικά συναισθήματα. Προφανώς και υπάρχει στεναχώρια. Δεν είναι το ερώτημα αν υπάρχει. Το ερώτημα είναι γιατί την αναπαράγουμε τόσο μανιωδώς. Γιατί τη ρομαντικοποιούμε. Γιατί τη θεωρούμε πιο βαθιά από την ευτυχία. Γιατί μια κοινωνία που παλεύει τόσο για να είναι ευτυχισμένη καταναλώνει με τέτοια λεμαργία το δράμα. Αρχικά σε πολλές κοινωνίες και ιδιαίτερα στις δυτικές υπάρχει μια καχυποψία απέναντι στη χαρά. Ο χαρούμενος άνθρωπος συχνά αντιμετωπίζεται ως αφελής, επιφανειακός ή εκτός πραγματικότητας. Αντίθετα, ο θλιμμένος άνθρωπος παρουσιάζεται ως βαθιστόχαστος, αναστοχαστικός, ώριμος και ούτω καθεξής. Η τέχνη, η λογοτεχνία, ο κινηματογράφος έχουν συνδέσει ιστορικά τον πόνο με το βάθος. Ο βασανισμένος καλλιτέχνης έχει γίνει μια σχεδόν μυθολογική φιγούρα. Αυτό φυσικά δεν είναι τυχαίο. Ψυχολογικά, οι άνθρωποι τείνουμε να δίνουμε περισσότερη βαρύτητα και σημασία στα αρνητικά συναισθήματα επειδή αυτά συνδέονται με την επιβίωση. Δηλαδή, ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι εξελικτικά προγραμματισμένος να εντοπίζει απειλές περισσότερο από ευχάριστα ερεθίσματα. Η αρνητικότητα τραβά την προσοχή, η ηρεμία όχι. Και αυτό που κάποτε λειτουργούσε ως μηχανισμός επιβίωσης έχει γίνει σήμερα μηχανισμός πολιτισμικής υπερκατανάλωσης. Αλλά δεν πρέπει να γίνεται πολιτισμικό ιδανικό. Υπάρχει μια έντονη ρομαντικοποίηση της μοναξιάς. Υπάρχουν πάρα πολλές σειρές και ταινίες όπου η ψυχική διάλυση παρουσιάζεται σχεδόν ποιητικά. Υπάρχουν τόσοι influencers που μετατρέπουν την θλίψη σε brand προσωπικότητας. Δηλαδή η λύπη δεν εμφανίζεται πλέον ως κατάσταση που χρειάζεται φροντίδα ή έστω επεξεργασία, αλλά ως ένα χαρακτηριστικό που προσδίδει βάθος και ιδιαίτερη ταυτότητα. Στα μέσα μαζικής επικοινωνίας αυτό έχει πολλαπλασιαστεί. Στα social media οι αλγόριθμοι επιβραβεύουν το αρνητικό, διότι ο θυμός και η θλίψη κρατούν περισσότερη ώρα τον χρήστη στην οθόνη, δημιουργούν περισσότερη αλληλεπίδραση, προκαλούν περισσότερες αντιδράσεις και εξασφαλίζουν περισσότερες κοινοποιήσεις. Η καταστροφή έχει εμπορική αξία. Το δράμα αυξάνει την κατανάλωση περιεχομένου, πουλάει. Έτσι, από τη στεναχώρια ως προσωπικό βίωμα, περνάμε στη στεναχώρια ως ψηφιακό προϊόν. Όμως εδώ δημιουργείται ένα πρόβλημα. Όταν μια κοινωνία εκτίθεται διαρκώς σε συναισθηματική ένταση, αρχίζει να τη θεωρεί φυσιολογική και κάπως έτσι δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος. Οι άνθρωποι καταναλώνουν δράμα γιατί τους είναι οικείο, ταυτόχρονα τα μίντια παράγουν δράμα γιατί αυτό καταναλώνεται. Το συναίσθημα εξειδανικεύεται. Και όταν κάτι εξειδανικεύεται, παύουμε να θέλουμε να βγούμε από αυτό. Άρα τι πρέπει να γίνει? Αφενός πρέπει να αλλάξουν κάποια πράγματα στα μίντια. Πρέπει να σταματήσει όλη αυτή η αισθητικοποίηση και η ρομαντικοποίηση του δράματος στα serial, στα social media, στις ταινίες, στα τραγούδια. Αφετέρου, ευθύνη έχουμε κι εμείς. Κάθε φορά που επιλέγουμε συνειδητά να καταναλώσουμε περιεχόμενο που μας βυθίζει στη μιζέρια, κάθε φορά που ταυτίζουμε τη θλίψη με την προσωπικότητα, κάθε φορά που αναπαράγουμε το δράμα ως τρόπο σύνδεσης, συντηρούμε τον ίδιο κύκλο. Και αυτό πρέπει να το σταματήσουμε κι εμείς οι ίδιοι, λοιπόν. Γιατί μια κοινωνία που ειδωλοποιεί και εκφιάζει τον πόνο, στο τέλος θα έχει μόνο πόνο να προσφέρει.